Εδώ έχουμε ένα επαγγελματικό σύστημα αντιγαυγίσματος, επαναφορτιζόμενο, 100% αδιάβροχο, πολύ γρήγορη φόρτιση σε μόλις 2 ώρες, αυτονομία μέχρι 1 μήνα. Αυτονομία, το φορτίζεται μια φορά δηλαδή και ανάλογα στη χρήση του κρατάει μέχρι 1 μήνα. Εδώ έχουμε την ευαισθησία του, εδώ πέρα. Είναι από 0 έως 5 επίπεδα, το ανοίγουμε και έχουμε το λαμπάκι το οποίο ανάβει. Τα πρώτα 2 μπιπ είναι χωρίς ρεύμα, ήχο δόνηση χωρίς ρεύμα. Μετά το τρίτο μπιπ έχουμε ήχο δόνηση και ποινή. Δηλαδή μαθαίνουμε το δουλεύουμε και με ήχο δόνηση σκέτο. Χωρίς ποινή, χωρίς τίποτα. Είναι πολύ καλής ποιότητας κατασκευής. Μπορούμε να το βάλουμε σε σκυλάκια 5 κιλών μέχρι και μεγαλόσωμα σκυλιά. Όσα κιλά θέλουμε. Εννοείται το λουρί το κόβουμε όσο θέλουμε γιατί έχει επέκταση. Είναι για πολύ μεγάλα σκυλιά. Αυτό. Και θα το παραλάβετε από 59,90 στην τιμή των 45 ευρώ. Έχουμε ελάχιστα τεμάχια διαθέσιμα.